Ένα άλλο είδος ρηξίματος θηλιάς, αυτή τη φορά είναι για θηλιές που θέλουμε να είναι χαλαρές. Παίρνουμε την κλωστή μας, βάζουμε το δίχτυ και τον αντίχειρα κατά αυτόν τον τρόπο, βελόνα επάνω και έχουμε την πρώτη θηλιά. Αμέσως μετά εδώ ουσιαστικά περνάμε κάτω από τη θηλιά, παίρνουμε κλωστή και ξαναγυρνάμε. Κάτω από την κλωστή παίρνουμε και ξαναγυρνάμε. Κάτω, παίρνουμε, γυρνάμε. Εναλλάξει. Μία από τη μία πλευρά, μία από την άλλη. Μία από τη μία, μία από την άλλη. Εδώ. Όταν έχουμε δημιουργήσει όσες θηλιές χρειαζόμαστε, η τελευταία μας θηλιά, για να μην φύγουν οι υπόλοιπες, ξανά. Μπαίνουμε μέσα, εδώ, παίρνουμε κλωστή και κλείνουμε τις θηλιές μας. Είναι έτοιμες για να κάνουμε λάστιχο ένα-ένα. Μία καλή, μία ανάποδη. Αυτό είναι ένα είδος ρηξίματος θηλιάς όταν θέλουμε να είναι πολύ χαλαρές. Συνήθως σε νημάτινα καλοκαιρινά ρούχα γίνεται αυτό.